τον ήρμο. Αφήστε με 2 λεπτά. Λοιπόν, δεν ασπάζονται καθόλου ό,τι αναφορά το σατανισμό, τα βασιλικά φρονήματα, αλλά για την καρδιά μας και στην ψυχή μας είναι μία και μοναδική η βασίλισσά μας. Είναι η Φρυδερίκη. Και για αυτό το λόγο βρήκαμε κάτι πολύ κοινό. Το God Save the Queen. Ξέρετε, τα lyrics είναι οι στίχοι από τον ύμνο, τον εθνικό της Μεγάλης Βρετανίας, του Ηνωμένου Βασιλείου. Έχουμε δουλειά στο ότι εστερνιζόμαστε πρώτη φορά τους Εγγλέζους. Δεν έχουμε καμία απολύτως σχέση με αυτούς τους γκέι, αλλά στον God μας βρίσκει σύμφωνος. Και λέω λοιπόν και διαβάζω και ταυτόχρονα εύχομαστε μέσα την καρδιά μας τα εξής. Ο Θεός ήθελε να σώζει την υψηλότατη μας βασίλισσα. Πολλά χρόνια να ζήσει. Αφήστε με λίγο. Σας παρακαλώ, αυτό που λέω είναι σοβαρό. Και μετά λέω ότι δουλεύει. Έτσι και μετά λέω ότι δουλεύει. Και μετά θα μιλάς. Αν δίνεις τσίπουρο μετά θα σε καταλάβει. Πολλά χρόνια να ζήσει η ευγενής μας βασίλισσα. Ο Θεός να σώζει τη βασίλισσα. Στείλε την νικηφόρα, ευτυχισμένη και δοξασμένη, να μας κυβερνά για καιρό. Ο Θεός να σώζει τη βασίλισσα. Κυριάκη, Oh Lord, our God arise. Scatter her enemies and make them fall. Ω Κύριε Θεέ μας, εγέρθητη, σκόρπισε τους εχθρούς της και προκάλεσε την πτώση τους. Σύγχυσε τα πολιτικά τους. Ματέωσε τα δολερά τους τεχνάσματα. Σε σένα τις ελπίδες μας στηρίζουμε. Sex Pistols. Θέλω μετά να παίξει αυτό. Our hopes we fix. God save the Queen. God save the κουβάρος. Τα πιο εκλεκτά σου δώρα που έχεις κρατημένα, με ευχαρίστηση να τις δώσεις. Μακάρι να κυβερνά για καιρό. Μακάρι να υπερασπίζεται τους νόμους μας. Και πάντα να μας δίνει την αφορμή να τραγουδάμε με καρδιά και φωνή. Ο Θεός να σώζει τη βασίλισσα. Όχι μόνο σε αυτή τη χώρα και σε αυτή την οικογένεια, αλλά τα ελέη του Θεού να γίνουν γνωστά. Από θάλασσα σε θάλασσα. Κύριε, κάνε να δουν τα κράτη ότι οι άνθρωποι πρέπει να είναι αδέρφια και να δημιουργήσουν μια οικογένεια σε όλο τον κόσμο. God save the Queen.